2015. Το θέμα που θα συζητήσουμε αυτή την ώρα, σε αυτή την αίθουσα, είναι το κεφάλαιο. Την εισήγηση θα την κάνει ο Άλεξ Καλλίνικος από το SWP, την αδελφή οργάνωση του ΣΕΛ στη Βρετανία. Τη μετάφραση θα μας κάνει ο Σωτήρης Κοντογιάννης από τη Συντακτική Επιτροπή της Εφημερίδας και του Περιοδικού. Η εισήγηση μαζί με τη μετάφραση θα κρατήσουν περίπου 30 λεπτά, 30-35 λεπτά. Στη συνέχεια θα υπάρχει αρκετός χρόνος για ερωτήσεις και τοποθετήσεις για να περάσουμε στη συζήτηση. Εγώ είμαι η Κατερίνα Θοίδου, είμαι μέλος του ΣΕΛ στον πυρήνα της Νίκαιας και θα συντονίσω αυτή τη συζήτηση. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μην καπνίζετε μέσα στην αίθουσα και να βάλετε τα κινητά σας στο αθόρυβο για να μην ενοχλούμε τη συζήτηση. Θα δώσω τον λόγο στον Άλεξ για να ξεκινήσει. Okay. Hello, comrades. Γεια σας, σύντροφοι. I'm very happy to be here in Athens, where the discussion of abstract Marxist theory has a much more concrete political expression than in the rest of the world. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ στην Αθήνα, όπου η αφηρημένη συζήτηση για τον μαρξισμό έχει μια πολύ πιο συγκεκριμένη υφή από ό,τι έχει στον υπόλοιπο κόσμο. But I see what I'll be talking about today as a continuation at a more abstract level of the discussion that Michael Roberts developed yesterday when he talked about the crisis. Αλλά η συζήτηση που θα κάνουμε τώρα θα είναι σε μια πιο αφηρημένη μορφή, μια συνέχεια της συζήτησης που είχαμε χθες εδώ με τον Michael Roberts για την κρίση στον καπιταλισμό. Now, Capital is of course the title of Marx's most famous work. Και το κεφάλαιο είναι ο τίτλος, όπως είναι γνωστό, του πιο διάσημου έργου του Καρλ Μάρξ. And it's been echoed in the famous book by a mainstream French economist, Thomas Piketty, Capital in the 21st Century. Και χρησιμοποιήθηκε σαν ηχό, ας πούμε, θα λέγαμε, από τον Thomas Piketty, έναν από τους διάσημους συμβατικούς οικονομολόγους της εποχής μας, στο βιβλίο του που έγραψε το κεφάλαιο στον 21ο αιώνα. But we should also remember the subtitle of Marx's book, which is a critique of political economy. Αλλά θα πρέπει πάντοτε να θυμόμαστε και τον υπότιτλο στο βιβλίο του Μάρξ, που έχει σαν υπότιτλο μια κριτική στην πολιτική οικονομία. Almost all Marx's serious works from the mid-1840s onwards have as the title or subtitle critique of political economy. Όλα τα σημαντικά βιβλία του Μάρξ από τα μέσα του 1840 και μετά έχουν σαν υπότιτλο την κριτική στην πολιτική οικονομία. So clearly the idea was very important to him. Έτσι λοιπόν αυτή η ιδέα της κριτικής στην πολιτική οικονομία ήταν πάρα πολύ σημαντική για αυτόν. And it's important to see that for Marx the critique of political economy has two dimensions. Και έχει σημασία να δούμε ότι για τον Μάρξ η κριτική στην πολιτική οικονομία έχει δύο διαστάσεις. In part, he is criticizing the concepts and theories of the political economists who came before him. Από τη μία πλευρά κριτικάρει τις αρχές και τις θεωρίες των οικονομολόγων της εποχής που είχαν προϋπάρξει αυτού. Most importantly, Adam Smith and David Ricardo. Και ιδιαίτερα του Adam Smith και του Ricardo, του David Ricardo. But he's also through that critique offering a critique of the capitalist economic system, of which people like Smith and Ricardo offer us a partial glimpse. Αλλά ταυτόχρονα, μέσω της κριτικής σε αυτούς τους οικονομολόγους, μας προσφέρει και μια περιγραφή, μια ανάλυση για το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα, για το οποίο ο Άνταμ Σμιθ και ο Ρικάρντο μας προσφέρουν μόνο μερικές όψεις, μια μερική όψη. So Marx approaches capital not as a conventional economist. Έτσι λοιπόν ο Μάρξ προσεγγίζει το κεφάλαιο όχι σαν ένας συμβατικός οικονομολόγος. He approaches capital from the perspective of its revolutionary destruction. Προσεγγίζει το κεφάλαιο από τη σκοπιά της προοπτικής της επαναστατικής ανατροπής του. This is the main reason why mainstream economics never mentions Marx. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος γιατί οι οικονομολόγοι, οι αστεί οικονομολόγοι ποτέ δεν αναφέρονται στο Μάρξ. I know we're meeting in an economics university. Ήμουν σε ένα μάζεμα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο. But it's
without being too rude to our hosts, I think it's fair to say that mainstream economics treats capitalism as a system that will go on forever to the advantage of everyone who lives under it. Αλλά χωρίς να είμαστε πολύ αγενείς απέναντι στους οικοδεσπότες μας εδώ στην ΑΣΟΕ, θα πρέπει να πούμε ότι αντιμετωπίζουν τον καπιταλισμό σαν ένα σύστημα το οποίο θα υπάρχει αιώνια προς όφελος της ανθρωπότητας. But sometimes the real world forces itself into the blind, essentially blind view of the world that we find in mainstream economics. Αλλά μερικές φορές η πραγματικότητα εφορμεί μέσα σε αυτό το τυφλό, την τυφλή όψη που μας δίνουν για το παγκόσμιο σύστημα. So at the minute, among mainstream economists, there's a debate about what they call secular stagnation. Έτσι λοιπόν αυτή τη στιγμή υπάρχει ανάμεσα στους συμβατικούς οικονομολόγους μια ολόκληρη συζήτηση για αυτό το οποίο ονομάζουν μακρά ύφεση. Έτσι το secular στα αγγλικά έχει διπλή έννοια και το μακρά και το κοσμική δεν το λέμε την κοσμική σε αυτή. What they're talking about is the fact that not simply have we had the most massive crisis of capitalism in the past few years, the worst since the 1930s. Και αυτό που εννοούν με αυτό δεν εννοούν απλά ότι είχαμε μία από τις πιο σκληρές κρίσεις, μεγάλες υφέσεις στα τελευταία 6-7 χρόνια που έχουμε ζήσει στον καπιταλισμό. But now the recovery from that crisis is very weak. Αλλά ταυτόχρονα ότι η ανάκαμψη από αυτή την κρίση είναι τώρα πάρα πολύ ανεμική. I'm sorry to insult you by talking about recovery, because of course the worst of the crisis continues in Greece. Και λυπάμαι αν σας προσβάλλω μιλώντας για ανάκαμψη, γιατί το χειρότερο κομμάτι της κρίσης βρίσκεται ακόμα μπροστά στην Ελλάδα, δεν βρίσκεται σε κάποια τέτοια φάση. But nevertheless, in the United States or Britain or Western Europe, you see some economic growth. Αλλά στον υπόλοιπο κόσμο, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Δυτική Ευρώπη, υπάρχουν κάποια σήματα ανεμικής ανάκαμψης. But that growth is very slow and very weak. Αλλά αυτή η ανάκαμψη είναι πάρα πολύ αργή και πάρα πολύ αδύναμη. And this has led some very mainstream economists to say maybe there are some deep underlying problems with capitalism that are responsible for this slowdown in economic growth. Και έτσι αυτό έχει οδηγήσει στους συμβατικούς, στους αστούς οικονομολόγους να αρχίσουν να αναρωτιόνται μήπως υπάρχει κάποιο βαθύτερο αίτιο μέσα στον καπιταλισμό το οποίο είναι υπεύθυνο για αυτή την κατάσταση. This is a debate that puts Marx back on the agenda. Και αυτή είναι μια συζήτηση η οποία ξαναφέρνει τον Μάρξ στο κέντρο της συζήτησης. We'll see that Marx's theory of capital allows us to understand secular stagnation. Γιατί η θεωρία του Μάρξ για τον καπιταλισμό είναι αυτή που μας επιτρέπει να καταλάβουμε γιατί υπάρχουν αυτές οι μακρόσιμες κρίσεις. So how then does Marx understand capital? Πώς λοιπόν αντιλαμβάνεται ο Μάρξ το κεφάλαιο? And here I have to contrast what Marx says from the mainstream view. Και εδώ πρέπει να ξεκινήσω αντιπαραθέτοντας αυτά τα οποία λέει ο Μάρξ με τις κυρίαρχες απόψεις. In the mainstream view, capital is just a material asset, a machine, a building, a car, any kind of material asset. Από τη συμβατική άποψη της πολιτικής οικονομίας της αστικής, το κεφάλαιο είναι ένα υλικό πράγμα, ένα εργοστάσιο, ένα μηχάνημα, ένα αυτοκίνητο, οτιδήποτε που έχει μια υλική υπόσταση. And we find this kind of understanding of capital even in Piketty's work, which is trying to be at least partially critical of capitalism. Και βρίσκουμε την ίδια αντίληψη για το κεφάλαιο ακόμα και στο βιβλίο του Piketty, το οποίο προσπαθεί από μια άποψη να είναι κριτικό απέναντι στο σύστημα, απέναντι στον καπιταλισμό. This way of understanding capital is very problematic. Αυτή η αντίληψη του κεφάλαιου είναι πάρα πολύ προβληματική. There have been lots of debates among mainstream economists which have revealed that even from their perspective the concept is internally incoherent. Υπάρχουν μεγάλες συζητήσεις και μεγάλες διαμάχες ανάμεσα στους οικονομολόγους όπου είναι φανερό ότι ακόμα και από τη δική τους την οπτική γωνία αυτή η αντίληψη έχει εσωτερικές αντιφάσεις, είναι εσωτερικά μη συνεπής. But the concept also performs an apologetic function. Ταυτόχρονα όμως αυτή η ιδέα έχει και έναν απολογητικό χαρακτήρα. Because using this approach,
the most important single form of capital is technology. Γιατί αν χρησιμοποιήσει κανένας αυτή την μορφή, αυτή την ερμηνεία για το κεφάλαιο, αυτή την αντίληψη, η πιο σημαντική μορφή κεφάλαιο είναι η τεχνολογία. Machines, computers, etc., etc. Υπολογιστές, οι μηχανές κτλ. Now we need those things. We need technology. Προφανώς χρειαζόμαστε τεχνολογία, χρειαζόμαστε αυτά τα πράγματα. So, if capital equals technology, then we can't do without capital. Έτσι λοιπόν, αν το κεφάλαιο ισοδυναμεί με τεχνολογία, δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς κεφάλαιο. But this idea that capital is justified by the role of technology in modern production is one of the main things that Marx attacks. Αλλά αυτή η ιδέα ότι το κεφάλαιο η παρουσία του κεφάλαιου μπορεί να δικαιολογηθεί από την τεχνολογία είναι από τα βασικά πράγματα στα οποία επιτίθεται ο Μάρξ. He says that it naturalizes capitalism. Λέει ότι αυτή του είδους η αντίληψη μετατρέπει τον καπιταλισμό σε κάτι το φυσικό, να μοιάζει με κάτι το φυσικό. By making it seem that we need capital for any kind of modern production to take place. Μοιάζει σαν να λέει ότι κάνει το κεφάλαιο να μοιάζει ότι είναι κάτι το αναγκαίο για να έχουμε οποιαδήποτε μοντέρνα παραγωγή. Marx's conception of capital is radically different. Η αντίληψη του Μάρξ για το κεφάλαιο είναι ριζικά διαφορετική. For Marx, capital is a social relationship. Για τον Μάρξ, το κεφάλαιο είναι μια κοινωνική σχέση. More specifically, it's an antagonistic social relationship based on class exploitation. Και ειδικότερα είναι μια ανταγωνιστική κοινωνική σχέση η οποία στηρίζεται πάνω στην ταξική εκμετάλλευση. And what lies behind that is one of the fundamental distinctions in his theory of history, the distinction between the forces and relations of production. Και αυτό που υπάρχει από πίσω είναι μια από τις βασικές διακρίσεις που κάνει ο Μάρξ στη θεωρία του για την ιστορία, η διάκριση ανάμεσα στις δυνάμεις και τις σχέσεις παραγωγής. The forces of production include the material elements that we use to produce. Οι δυνάμεις παραγωγής συμπεριλαμβάνουν τα υλικά αγαθά τα οποία χρησιμοποιούμε για την παραγωγή. Including machines, computers, other forms of technology. Που συμπεριλαμβάνουν υπολογιστές, μηχανές και άλλες μορφές τεχνολογίας. The relations of production are the relations of economic power through which those material elements are used. Οι σχέσεις παραγωγής είναι οι σχέσεις εξουσίας μέσα από τις οποίες μπαίνουν σε λειτουργία αυτές τις δυνάμεις για να παράξουν. And in capitalism, like in other class societies, those relations of economic power are relations above all of class power. Και όπως σε κάθε ταξική κοινωνία, έτσι και στον καπιταλισμό και ιδιαίτερα πάνω στον καπιταλισμό, αυτές οι σχέσεις ισχύως είναι πάνω απ' όλα σχέσεις ταξικής κυριαρχίας. I think you can see then the political significance of saying that capital is a social relation. Έτσι λοιπόν μπορεί να καταλάβει κανένας γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία να πει κανένας ότι το κεφάλαιο είναι μια κοινωνική σχέση. It means that we can keep and build on all the technology that is developed within capitalism, but get rid of the exploitive social relations that are at the core of capitalism. Σημαίνει ότι μπορούμε να διατηρήσουμε όλη τη τεχνολογία και όλα αυτά τα αγαθά που σημαίνουν και που είναι αναγκαία για την παραγωγή, χωρίς να κρατάμε τις κοινωνικές σχέσεις ισχύως ταξικής κυριαρχίας που αντιπροσωπεύει το κεφάλαιο. Okay, let's look more closely at the idea of capital as a social relation. Ας κοιτάξουμε λοιπόν λίγο πιο λεπτομεριακά πάνω στην ιδέα ότι του κεφάλαιου σαν κοινωνική σχέση. There are two dimensions to this. Υπάρχουν δύο διαστάσεις σε αυτό. First of all, the first dimension is what's sometimes called the horizontal dimension of capital versus wage labor. Η πρώτη διάσταση είναι αυτό που καμιά φορά ονομάζεται η οριζόντια σχέση ανάμεσα στο κεφάλαιο και την εργασία. What is this about? It's about the fact, as Marx points out early on in Capital, that capital has this marvelous characteristic of being able to expand itself. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει έχει να κάνει με αυτό το οποίο ο Μάρξ αντιμετωπίζει πάρα πολύ νωρίς στα κείμενά του, με τη θαυμάσια ιδέα ότι το κεφάλαιο μπορεί να εξαπλώνεται. A capitalist is this lucky person who starts out with a certain amount of money and is able to make it grow into a larger amount of money. Ένας καπιταλιστής είναι αυτό το τυχερό πρόσωπο το οποίο μπορεί να ξεκινήσει με ένα μικρό κομπόδεμα και να το κάνει να μεγαλώνει. So, and for Marx, the crucial question is where does this extra money, where does this surplus value come from? Και για το Μάρξ θέτει το ερώτημα και αυτό τα έξτρα χρήματα που μεγαλώνουν αυτό το κομπόδεμα από πού προέρχονται. And his answer quite simply is exploitation. Και η απάντησή του πάρα πολύ απλά είναι η εκμετάλλευση.
In other words, at the core of capital as a social relation is the way in which workers are forced, because all they have is their labour power, their ability to work for capitalists on terms that lead to their exploitation. Έτσι λοιπόν, στο βασικό πυρήνα αυτής της αντίληψης είναι η ιδέα του πώς οι εργάτες αναγκάζονται να πουλάνε την εργατική τους δύναμη επειδή δεν έχουν άλλο τρόπο για να ζήσουν στους καπιταλιστές που τους χρησιμοποιούν με τέτοιους όρους ώστε να μπορούν να μεγαλώνουν το κεφάλαιο. And what this means crucially is that workers in production create surplus value, extra value, which is taken by the capitalists in the form of profits. Και αυτό που σημαίνει στην τελευταία ανάλυση είναι ότι στην ίδια τη διαδικασία παραγωγής οι εργάτες παράγουν υπεραξία, αξία πάνω από αυτά τα οποία παίρνουν ήδη, η οποία μετατρέπεται σε κέρδος στα χέρια του κεφαλαιοκράτη. But there's a second dimension to the capital relation. Αλλά υπάρχει μια δεύτερη διάσταση σε αυτό το οποίο λέμε το κεφάλαιο σαν κοινωνική σχέση. This is what is called sometimes the horizontal relationship of many capitals. Και αυτό είναι που ονομάζεται μερικές φορές η οριζόντια σχέση ανάμεσα στα πολλά κεφάλαια. What Marx says that capital only exists as many capitals. Ο Μάρξ επιμένει ότι το κεφάλαιο υπάρχει μόνο με τη μορφή των πολλών κεφαλαίων. In other words, the capitalist class isn't a unified group, it's internally divided. Με άλλα λόγια, η τάξη των καπιταλιστών δεν είναι μια ενοποιημένη ομάδα, έχει εσωτερικές διαιρέσεις, είναι εσωτερικά διαιρεμένη. There's an antagonism between all the capitalists and all the workers, but there's also an antagonism among the capitalists themselves. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός ανάμεσα σε όλους τους καπιταλιστές και όλους τους εργάτες, αλλά υπάρχει ταυτόχρονα ένας ανταγωνισμός ανάμεσα στους καπιταλιστές μεταξύ τους. That antagonism is competition. Αυτός ο ανταγωνισμός είναι αυτό το οποίο εμείς στην Ελλάδα δυστυχώς ονομάζουμε πάλι ανταγωνισμό. Δεν έχει για άλλη λέξη. It's the same word. Oh, sorry. I didn't know it. Yes. Okay. What that means is that the capitalists struggle among themselves, particularly on the market, each trying to grab as big a share of the profits that they extract from workers for themselves. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας αγώνας δρόμου ανάμεσα στους καπιταλιστές για το πώς θα μοιραστεί, ποιος θα αρπάξει το μεγαλύτερο κομμάτι από την υπεραξία, από το σύνολο της υπεραξίας που βγάζουν όλοι μαζί από τους εργάτες. They are hostile brothers, as Marx puts it. Είναι εχθροί αδελφοί, όπως το βάζει, εχθρικοί αδελφοί, όπως το βάζει ο Μάρξ. Now, the first dimension of the capital relation, the exploitation of workers, is more fundamental. Τώρα, η πρώτη μορφή κάτω από την οποία καταλαβαίνω σαν κοινωνική σχέση στο κεφάλαιο, ο ανταγωνισμός ανάμεσα στην εργατική τάξη και τους καπιταλιστές είναι η πιο σημαντική μορφή. Marx says that if there's any threat from the workers, the capitalists will unite against them. Ο Μάρξ λέει ότι αν οποτεδήποτε υπάρχει απειλή από την πλευρά των εργατών, οι καπιταλιστές ενώνονται. But nevertheless, the interaction between these two dimensions of the capital relation, exploitation and competition, is crucial to understanding the dynamic development of capitalism as a system. Παρ' όλα αυτά, η συνύπαρξη, η συλλειτουργία αυτών των δύο διαστάσεων, από τη μια μεριά του ανταγωνισμού ανάμεσα στους καπιταλιστές και της εκμετάλλευσης από την άλλη, είναι αυτό το οποίο μας επιτρέπει να καταλάβουμε το πώς λειτουργεί το σύστημα. And this takes us to another very important idea that Marx has about capital, which is accumulation. Και αυτό μας πηγαίνει σε μια άλλη βασική ιδέα που έχει ο Μάρξ για το κεφάλαιο, που αυτό είναι η συσσόρευση. Capitalists are peculiar compared to ruling classes in the past. Ο καπιταλισμός είναι ιδιόμορφος, άμα τον δει κανένα, σε σχέση με τα ταξικά συστήματα, οι καπιταλιστές, σε σχέση με τις άκουσες τάξεις που υπήρχαν στο παρελθόν. Past ruling classes would just consume everything that they took from the peasants or the slaves or whatever. Παλαιότερες άκουσες τάξεις απλά καταναλώνανε ό,τι αρπάζανε από τους δουλοπάρικους ή από τους σκλάβους. The capitalists, of course, they have a good time. We shouldn't feel sorry for them. They consume a chunk of the surplus value. Οι καπιταλιστές προφανώς και αυτοί καταναλώνουν ένα μεγάλο κομμάτι, δεν θα πρέπει να τους λυπόμαστε, καταναλώνουν ένα μεγάλο κομμάτι από αυτό που αρπάζουν. But the bulk of the surplus value they reinvest in expanded and more efficient production. Αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι από το κέρδος τους
το χρησιμοποιούν για να το επανεπενδύσουν και να μεγαλώσουν το κεφάλαιό τους. Why do they do that? Because of competition. Γιατί το κάνουν αυτό? Λόγω του ανταγωνισμού. A capital that doesn't invest in expanded and improved production will find its costs rising compared to those of its competitors who do invest. Ένας καπιταλιστής που θα αποφάσιζε να μην επενδύσει σε νέες τεχνολογίες ώστε να μειώσει το κόστος και να βελτιώσει την ποιότητα της παραγωγής, θα βρεθεί να παράγει με πάρα πολύ ακριβό τρόπο σε σχέση με τους ανταγωνιστές του. This is what pushes capitals to accumulate. Αυτό σπρώχνει τους καπιταλιστές στη συσσόρευση. Marx says that competition forces capitals to behave like capital. Ο Μάρξ λέει ότι είναι ο ανταγωνισμός αυτός ο οποίος αναγκάζει τους καπιταλιστές το κεφάλαιο να συμπεριφέρεται σαν κεφάλαιο. And because the different firms are investing in expanded and improved production, this leads to economic growth and more broadly the dynamic development of the productive forces under. Και επειδή αυτός ο ανταγωνισμός σπρώχνει όλους τους καπιταλιστές στο να επενδύουν, αυτό οδηγεί σε ανάπτυξη και στη δυναμική που έχει ο καπιταλισμός σαν σύστημα. But alas, the story doesn't end as happily as that. Αλλά δυστυχώς η ιστορία δεν τελειώνει με τόσο ευχάριστο τρόπο. Because capitalism develops the productive forces within the framework of antagonistic relations of production. Γιατί ο καπιταλισμός αναπτύσσει τις παραγωγικές δυνάμεις μέσα σε ένα πλαίσιο ανταγωνιστικών παραγωγικών σχέσεων. And this is crucially because of what Marx calls the tendency of the rate of profit to fall. Και αυτό έχει σημασία γιατί γίνεται μέσα στο δημιουργεί αυτό το οποίο λέει ο Μάρξ, η τάση του μέσου ποσοστού κέρδους, την πτωτική τάση του μέσου ποσοστού κέρδους. In accumulating, capitalists will tend to increase the share of their investment in different kinds of technology, machinery, etc., faster than they invest in employing workers. Στη διαδικασία της επένδυσης, της ισόρευσης, οι καπιταλιστές έχουν την τάση να επενδύουν περισσότερο κομμάτι, περισσότερο τμήμα των χρημάτων τους, για να το πούμε έτσι, σε τεχνολογία, σε μηχανήματα κτλ. Από ό,τι επενδύουν, από ό,τι χρησιμοποιούν για να προσλαμβάνουν εργάτες. This is the way of making workers more productive. Αυτός είναι ο τρόπος στον οποίο έχει ο καπιταλισμός για να κάνει τους εργάτες πιο παραγωγικούς. So over time, each worker is operating more and more complex machinery than he or she did in the past. Έτσι λοιπόν μέσα στη διάρκεια του χρόνου, ο εργάτης ή η εργάτρια βρίσκεται να χρησιμοποιεί όλο και πιο πολύπλοκα και μεγάλα μηχανήματα από αυτά τα οποία χρησιμοποιούσε στο παρελθόν. The problem with this is that the profits, the surplus value, come from workers' labour. Το πρόβλημα με αυτό είναι ότι το κέρδος, η υπεραξία, προέρχεται από τη δουλειά των εργατών. So that the capitalist's total investment is rising more quickly than the workforce that creates the surplus value. Το αποτέλεσμα είναι το συνολικό κεφάλαιο που έχει επενδυθεί από τους καπιταλιστές μεγαλώνει πολύ γρηγορότερα από την εργατική δύναμη, από το κομμάτι που είναι η πηγή του κέρδους. What this means is that the rate of profit falls. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το ποσοστό κέρδους πέφτει. The rate of profit is the return that capitalists make on their investments. Το ποσοστό κέρδους είναι αυτό το οποίο παίρνουν οι καπιταλιστές από τις επενδύσεις τους. It's the surplus value they extract from workers compared to the total amount of capital they invest. Είναι η υπεραξία που αντλούν από τους εργάτες τους, συγκρινόμενοι με το συνολικό κεφάλαιο το οποίο έχουν επενδύσει. Now you'll be surprised to hear that capitalism isn't a charitable operation. Τώρα θα εντυπωσιαστείτε άμα σας πω ότι ο καπιταλισμός δεν είναι μια φιλανθρωπική οργάνωση. Capitalists invest in order to make as good a profit as possible. Οι καπιταλιστές επενδύουν με στόχο να βγάλουν όσο δυνατόν μεγαλύτερο κέρδος. And if the rate of profit falls, then after a certain point they're going to stop investing. Και έτσι όταν πέφτει το ποσοστό κέρδους, από ένα σημείο και πέρα σταματάνε να επενδύουν. This is the most important factor behind the economic crises that are such a regular and chronic part of capitalism as a system. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό στοιχείο πίσω από τις κρίσεις, τις χρόνιες, τις επαναλαμβανόμενες κρίσεις που έχουμε δει μέσα στην περίοδο του καπιταλιστικού συστήματος. And we had yesterday a really great presentation by Michael Roberts
showing how running through the history of modern capitalism is the tendency of the rate of profit to fall. Χθες όσοι είσαστε στη συζήτηση με τον Μάικλ Ρόμπερτς, είδατε ένα θαυμάσιο διάγραμμα που έδειχνε μέσα στην ιστορία, στην πρόσφατη ιστορία, πώς έχει αυτή την καθοδική πορεία το ποσοστό κέρδους. But Marx is a very sophisticated thinker. Αλλά ο Μάρξ είναι ένας πάρα πολύ σοφιστικέ διανοούμενος. He doesn't just say the rate of profit falls continuously. Ποτέ δεν είπε ότι το ποσοστό κέρδους πέφτει συνεχώς. He says there's a tendency for the rate of profit to fall. Αυτό το οποίο λέει είναι υπάρχει μια τάση στο ποσοστό κέρδους να πέφτει. And this is because accompanying and interacting with the tendency of the rate of profit to fall are counteracting tendencies which serve to push the rate of profit back up. Και ο λόγος γιατί το λέει αυτό είναι γιατί ταυτόχρονα με την τάση που υπάρχει με το πτώση ποσοστού κέρδους υπάρχουν αντισταθμιστικοί παράγοντες οι οποίοι λειτουργούν συνδυαστικά και ταυτόχρονα που έχουν την τάση να το αντιστρέφουν και να ανεβάζουν την κερδοφορία. And crucially there are two ways of doing this. Και βασικά υπάρχουν δύο τρόποι με τους οποίους οι καπιταλιστές μπορούν να ανορθώνουν τα κέρδη. One is to increase what Marx calls the rate of surplus value. Το ένα είναι αυτό το οποίο ο Μάρξ ονομάζει την αύξηση της υπεραξίας. To exploit workers more. Να εκμεταλλεύονται τους εργάτες περισσότερο. If the capitalists squeeze more surplus value out of the workers, then that will mean that their overall profits will rise compared to the capital they invest. Έτσι, αν καταφέρουν να εκμεταλλευτούν, να κάνουν τους εργάτες να δουλεύουν πιο γρήγορα ή πιο πολλές ώρες και να αυξήσουν την εκμετάλλευση, τότε το ποσοστό κέρδους, τα κέρδη θα αυξηθούν σε σχέση με το επενδυμένο κεφάλαιο και θα αυξηθεί το ποσοστό κέρδους. The other crucial way to increase the rate of profit is to reduce the total amount of capital. Ο άλλος τρόπος που έχουν για να αυξήσουν τα ποσοστά κέρδη είναι να μειώσουν το σύνολο του επενδυμένου κεφαλαίου. For example, if machines are produced more efficiently, their cost will fall to the capital. Για παράδειγμα, αν καταφέρουμε να παράγουμε τις μηχανές με πιο αποτελεσματικό τρόπο, μειώνεται το κόστος τους παραγωγής και πέφτει και η αξία των μηχανημάτων που έχουν επενδυθεί. But the best way for doing this is during economic crises. Όμως ο καλύτερος τρόπος, ο οποίος υπάρχει για να μειωθεί η αξία του κεφάλαιου, είναι μέσω των οικονομικών κρίσεων. Economic crises are the expression of the interaction between the tendency of the rate of profit to fall and the counteracting tendencies. Οι οικονομικές κρίσεις είναι το αποτέλεσμα της δράσης και της αντίδρασης ανάμεσα στις δύο πλευρές. Από μια μεριά της τάσης του ποσοστού κέρδους που έχει να πέφτει και από την άλλη των αντισταθμιστικών παραγόντων. Because two things happen in crises. Γιατί δύο πράγματα συμβαίνουν στις κρίσεις. First of all, I don't need to tell anyone here, unemployment rises. Πρώτον, και δεν χρειάζεται να το πω σε κανέναν εδώ στην Ελλάδα, η ενεργεία εκτινάται στα ύψη. Higher unemployment allows the capitalists really to squeeze the workers who still have jobs. Και η μεγαλύτερη ενεργεία δίνει τη δυνατότητα στους καπιταλιστές πραγματικά να στύψουν τους εργάτες και να τους αναγκάσουν να αυξήσουν την εκμετάλλευση. They can say, if you don't accept a wage cut, then there are plenty of other people who will be happy to work at that lower wage. Μπορούν να πούνε ότι άμα δεν δεχτείς μία μείωση του μισθού, υπάρχουν απ' έξω άλλοι 20 που περιμένουν και είναι έτοιμοι να δουλέψουν με χαμηλότερους μισθούς. That means that crises offer capitalists good conditions to exploit workers more. Αυτό σημαίνει ότι η κρίση δίνει στους καπιταλιστές καλύτερες συνθήκες για να μπορούν να εκμεταλλευτούν πιο αποτελεσματικά τους εργάτες. But secondly, during crises, firms go bankrupt. Το δεύτερο όμως είναι ότι στη διάρκεια των κρίσεων πολλές εταιρείες χρεοκοπούν. As an English economist who influenced Marx put it, during crises we have the destruction of capital. Όπως είχε πει ένας οικονομολόγος ο οποίος επηρέασε τον Μάρξ, Άγγλος οικονομολόγος, στη διάρκεια των οικονομικών κρίσεων έχουμε καταστροφή κεφαλαίου. In other words, crises reduce the total amount of capital in the system. Με άλλα λόγια, η κρίση μειώνει το συνολικό επενδυμένο κεφάλαιο. This is why Marx says that crises are both an expression of the contradictions of capitalism, but the way in which those contradictions are temporarily resolved. Και αυτό είναι που κάνει το Μάρξ να λέει ότι η κρίση είναι από μια μεριά ένα σύμπτωμα των αντιφάσεων του καπιταλισμού, αλλά από την άλλη μεριά και ταυτόχρονα ένας τρόπος να ξεπερνάει προσωρινά έστω αυτές τις αντιφάσεις του. But this mechanism becomes more difficult as capitalism ages as a system. Αυτός όμως ο μηχανισμός γίνεται όλο και πιο δύσκολο να λειτουργήσει, καθώς
γερνάει το σύστημα. Marx says that accumulation and crises produce what he calls the concentration and centralization of capital. Ο Μάρξ λέει ότι οι κρίσεις, αυτό το οποίο παράγουν είναι η συγκέντρωση και συγκεντρώση, αυτό που ο ίδιος ονομάζει συγκέντρωση και συγκεντρωποίηση του κεφάλαιου. In other words, over time, the individual capitals, the individual units of the system become bigger and they dominate larger sectors of the economy. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι μονάδες του καπιταλισμού, δηλαδή οι εταιρείες, γίνονται όλο και μεγαλύτερες και αποκτάνε καθοριστικό βάρος μέσα στην οικονομία. And as this happens, letting firms go bankrupt becomes much more dangerous. Και έτσι όταν γίνεται αυτό, που υπάρχουν τόσο μεγάλες εταιρείες που παίζουν ένα καθοριστικό ρόλο, το να τις αφήσει κανένας να χρεοκοπήσει γίνεται πιο επικίνδυνο για ολόκληρο το σύστημα. This is very clear in the recent crisis. Αυτό είναι πάρα πολύ φανερό στην κρίση που περνάμε σήμερα. One of the key responses by capitalist states to the crisis was the bailouts of the banks. Μία από τις βασικές συνιστώσεις της αντίδρασης των κρατών στη σημερινή κρίση ήταν η διάσωση των τραπεζών. Why are working people in Greece being crucified? Γιατί σταυρώνουν τους εργαζόμενους στην Ελλάδα? You're paying for the bailout of the German and French banks. Πληρώνεται το κόστος της διάσωσης των γερμανικών και των γαλλικών τραπεζών. That's nice for the German and French banks, but it keeps inefficient capital within the system. Αυτό μπορεί να είναι θαυμάσιο για τις γερμανικές και τις γαλλικές τράπεζες, αλλά σημαίνει ότι αφήνει τις μη αποδοτικές εταιρείες να επιβιώνουν. This explains, in my view, why what we've seen since the 1970s is a chronic crisis of profitability of capital. Και αυτό εξηγεί, σύμφωνα με τη γνώμη του συντρόφου, γιατί από τη δεκαετία του 70 και μετά έχουμε αυτό το φαινόμενο που μοιάζει σε μια χρόνια κρίση του καπιταλισμού. Neoliberalism was an attempt to resolve that crisis by exploiting workers more. Ο νεοφιλελευθερισμός ήταν μια απόπειρα να λύσουν αυτό το πρόβλημα αυξάνοντας την εκμετάλλευση των εργατών. It failed. Πέτυχε. The rate of profit recovers a bit in the 1980s and 1990s, but not to the levels that we saw during the boom of the 1950s and 1960s. Τα ποσοστά κέρδους ανεβήκανε λίγο τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 90, αλλά όχι τόσο έτσι ώστε να φτάσουν στα ποσοστά κέρδους, στα επίπεδα που είχαν τις περιόδους της μεγάλης ανάκαμψης, τη δεκαετία του 50 και του 60. And this is still true. Και αυτό ισχύει ακόμα και σήμερα. And this explains so-called secular stagnation. Και έτσι αυτή είναι η εξήγηση για αυτό που λέμε η βαθιά, η μεγάλη ύφεση. Investment in the advanced capitalist world has fallen by a quarter since the start of the crisis. Από την αρχή της κρίσης μέχρι σήμερα, το επίπεδο των επενδύσεων στις μεγάλες καπιταλιστικές χώρες έχει πέσει κατά 25% κάτω. Capitalists don't feel confident of making a good enough investment, a good enough profit in order to invest on a large scale. Οι καπιταλιστές δεν αισθάνονται αυτοπεποίθηση ότι οι επενδύσεις τους θα αποδώσουν ένα καλό κέρδος και γι' αυτό δεν επενδύουν. So we have at best slow growth, at worst the kind of devastation we see in Greece. Έτσι λοιπόν αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι στην καλύτερη περίπτωση μια μακρά περίοδο πολύ χαμηλής ανάπτυξης, στη χειρότερη αυτή την καταστροφή που βλέπουμε στην Ελλάδα. And the capitalists don't have any solution to this. Οι καπιταλιστές δεν έχουν καμία λύση απέναντι σε αυτό το πρόβλημα. So they do what they know best, which is to squeeze workers. Έτσι λοιπόν κάνουν το μόνο πράγμα που ξέρουν, αυτό που ξέρουν καλύτερα, να στείλουν τους εργάτες. Austerity, in other words. Λιτότητα, με άλλα λόγια. This underlines that there's no easy social compromise that is going to get us out of this crisis. Έτσι λοιπόν αυτό επιγραμμίζει, πώς θα το λέμε. Δίνει έμφαση στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις με συμβιβασμό μέσα από τη σημερινή κρίση. This is a crisis that can only be resolved through the overthrow of the system, through revolution. Αυτή είναι μια κρίση που μπορεί να ξεπεραστεί μόνο με την ανατροπή του συστήματος, μόνο μέσα από επανάσταση. As comrades in Greece know better than anywhere, one solution, revolution. Όπως ξέρετε, εσείς σύντροφοι στην Ελλάδα καλύτερα από όλους τους άλλους, μια λύση, επανάσταση.